Σήμερα έχουμε έρθει σε ένα γαμάτο μέρος στην Νίτη, το Ινοχώρι Φωκίδας, που είναι ανάμεσα στη Γιώνα, στον Καλλίδρομο και στον Παρνασσό. Πάμε να το δούμε. Τι ξεχωριστό έχει αυτό το χωριό όμως, εκτός από την καταπληκτική θέα, τις πεζοπορικές διαδρομές και τις δραστηριότητες που μπορείς να κάνεις εκεί γύρω, ήρθαμε να επισκεφτούμε τη Βασιλική και τον Φώτη, δύο ανθρώπους που έφυγαν από τους ρυθμούς της Αθήνας για να ξεκινήσουν εδώ κάτι μαγικό. Και μετά, αφού ο Φώτης μας έδειξε κάποια πολύ ωραία σημεία εδώ στο χωριό, καθίσαμε να απολαύσουμε τη θέα πάνω από το ανεργητικό πεδίο. Έχει καταράσει. Ωρε φίλε. Bring the funk back. Κομμάτι το λίγο απάνω το μαύρο. Εκεί δεν έχει κάτι. Η θέα, όπως αναμενόταν, ήταν καταπληκτική. Πάμε όμως να ακούσουμε περισσότερες πληροφορίες από έναν πλέον ντόπιο του χωριού. Βρισκόμαστε στο Ινοχώρι, στα 870. Είμαστε στις πλαγιές της Σίτη, στην ένωση με την Γιώνα. Η Γιώνα είναι το 5ο ψηλότερο βουνό της Ελλάδος, 2510. Όταν δεν είναι η εκκλησία μπροστά μας, έχουμε την τύχη να απολαμβάνουμε μεγαλύτερο μέρος της οροσειράς της. Κυρίως έχουμε θέα την κορυφή Λυρίτσα, που είναι στα 2007. Το χωριό εδώ πέρα ήταν ένα χωριό εδώ, σιγά σιγά οι κάτοικοι έφευγαν, κατέβαιναν προς τα κάτω και δημιουργήθηκε η Κάτω Κάνιαν, η Άνω Κάνιαν. Κάτω Κάνιαν είναι ο σημερινός Αποστολιάς. Εδώ πέρα το χωριό είχε αμπέλια, είχε μεγάλη παραγωγή σε κρασί και το 27 άλλαξε όνομα και μετονομάστηκε σε Ινοχώρι. Βεβαίως με τον καιρό οι κάτοικοι φύγανε, το χωριό ερήμωσε, τα αμπέλια πάλεψαν και τέρμα το κρασί. Βρισκόμαστε λοιπόν στην πλατεία του χωριού, είναι η Αγία Κατερίνη Εκκλησία, είναι η μοναδική εκκλησία στη Φωκίδα που φέρει το όνομα της Αγίας Κατερίνης. Ονομάστηκε έτσι από την πηγή που είναι από κάτω, την πηγή Κατέρο που νομίζω μόλις πήγατε. Η εκκλησία παλιά είχε πατάρι γυναικονίτη, ο οποίος το χρησιμοποιούσαν τα παιδιά για να κάνουν το μάθημά τους, γιατί δεν υπήρχε σχολείο. Κάποια στιγμή φτιάξανε το κοινοτικό, έγινε σχολείο, ερήμωσε το χωριό από παιδιά, έκλεισε το σχολείο, έγινε κοινοτικό κατάστημα, το χρησιμοποιούμε για τις λίγες εκδηλώσεις που γίνονται εδώ στο χωριό ή για τις εκλογές κτλ. Είμαστε 8 με 9 μόνιμοι κάτοικοι το χειμώνα. Εγώ και ο Φώτης προσθεθήκαμε πριν από 4 μήνες. Το καλοκαίρι μαζεύεται λίγο περισσότερος κόσμος, χωρίς όμως να γίνεται κάτι το κουραστικό.